Και να έχουμε μια καλή χρονιά. Θέλω να καλωσορίσω και να ευχαριστήσω που το Γιάννη εδώ, τον Σκούρτη, όχι. Ο Γιάννης, ο Σκούρτης, έχει ασχοληθεί παιδιόθεν με αυτά τα θέματα. Είναι ένας από τους ανθρώπους που τηρούν και διατηρούν την παράδοση και πιστέψτε με, είστε τυχεροί που αυτές τις μέρες τα τραγούδια αυτά που αποτελούν το μοναδικό έθνο σε όλη την Ελλάδα του Γιάννα, τα γνωρίζετε αυτά τα πράγματα, θα τα μάθετε με τον κύριο Σκούρτη. Πραγματικά είστε τυχεροί και τον από καρδιάς δεν λέω ούτε να ευλογήσω Γιάννη, ούτε να τον είναι η πραγματικότητα. Έτσι λοιπόν, φέτο ήρθε η σειρά σας να τιμήσετε το έθιμο και να το διονύσετε για να ακολουθήσουν και οι υπόλοιποι. Ο Γιάννης του Σκούρτης θα σας δώσει τα τραγούδια, να τα μάθετε, θα σας βοηθήσει, θα σας κατευθύνει πάνω σε αυτό το θέμα. Εγώ δεν έχω να πω κάτι ιδιαίτερα. Ότι πρέπει να τηρήσουμε με κάθε τρόπο αυτή την παράδοση και αυτό το έθιμο το οποίο είναι πανελλαδικά γνωστό. Και μοναδικό. Και μοναδικό έτσι όπως δηλαδή γίνεται από την αρχή, από την παραμονή μέχρι την λήξη της τελετής κλπ. Είναι το μοναδικό. Πού στηρίζεται? Στηρίζεται ας πούμε στα τραγούδια
το τραγούδι αυτό του Γιάλα Γιάλα στηρίζεται στον τίσιμο στις βάρκες, το οποίο είναι και αυτό μοναδικό, έτσι. Και εσείς είστε η γενιά αυτή που μετά από, ξέρω εγώ, 5-10 χρόνια, δεν ξέρω εγώ, θα μεταφέρετε αυτούσιο το έθιμο στους επόμενους. Γι' αυτό γίνεται και μια προσπάθεια και από την τοπική αυτοδιοίκηση, αλλά και από μένα, ας πούμε, που εντάξει, ο πατεράδες μας ήταν ναυτικοί και φέρνουμε αυτό το έθιμο έτσι ακριβώς όπως το διδαχτήκαμε και όπως... γι' αυτό ακριβώς εδώ τώρα έχω κάνει μια δουλειά, την οποία θέλω να σας τη δώσω, να τη διαβάσετε, να την κατανοήσετε. Καταρχήν, για να είμαστε πιστοί, πρέπει να κατανοήσουμε το έθιμο. Τι ακριβώς, πώς ξεκίνησε, τι πρεσβεύουμε, τι μεταφέρουμε από αυτό που ζούμε. Λοιπόν, είχα γράψει το 2000, βλέπω εδώ, στον παρατηρητή τότε, είχα γράψει ερμηνεία, η αναβίωση του εθήμου Γιάλα Γιάλα. Στη θάλασσα θα πέσω καλέ. Ζωντανεύει τα ταξίδια των σφουγγαράδων στην Βαρβαριά. Αυτό να μην σας το διαβάζω τώρα, θα σας δώσω από ένα. Απλά να πούμε ουσιαστικά ότι μετά τον αγιασμό των υδάτων, οι σφουγγαράδες, γιατί πάρα πολλοί από εδώ, από την Ερυθρέα Ερμηνείτες, με παπαδιές παιδιά, με βάρκες 3 και 4 μέτρων και με πανί, ξεκινούσαν από εδώ και πηγαίνανε στην Βαρβαριά για Σφουγγάρια. Άρα λοιπόν, μετά τον αγιασμό των υδάτων, που αν θέλετε ήταν και ένα καλό κατεβόδιο, ήταν μια παράκληση προς την Παναγιά να τους βοηθήσει και να ξαναγυρίσουν, διότι τα πράγματα ήταν να κάτσουμε και να σκεφτούμε τότε τι κάνανε οι άνθρωποι τότε. Ενδεχομένως να πούμε ότι δεν συμβαίνουν αυτά τα πράγματα. Έτσι ήταν πραγματικά πολύ σκληρές οι συνθήκες. Άρα λοιπόν όλα αυτά περιγράφονται εδώ. Αναβιώνουμε ένα έθιμο όταν βάλουμε λίγο τον εαυτό μας να φανταστούμε τι κάνουν αυτοί οι άνθρωποι τότε. Και όταν κάτι το νιώθουμε, το αποδίδουμε και καλά. Αυτό πρέπει να κάνετε. Να το νιώσετε, γιατί όταν το νιώσεις, καταρχάς δεν το ξεχνάς ποτέ. Δεν χρειάζεται να ξαναδιαβάσεις την ιστορία. Ανάργυρε, χρόνια πολλά. Εσύ η γενιά σου το 96 θα βουτήξετε στο νερό, θα τηρήσετε για ακόμα μία χρονιά το έθιμο του Γιάλα Γιάλα. Ένα έθιμο μοναδικό σε όλη την Ελλάδα και ξεχωριστό. Πώς νιώθεις και εσύ και τα παιδιά που θα πέσετε μαζί στο νερό? Ήρθε η σειρά μας για φέτος να πέσουμε και εμείς να τηρήσουμε το έθιμο όπως όλα τα παιδιά στην ηλικία των 18 που είναι να πάνε στρατό. Είμαστε χαρούμενοι που έχουμε γίνει μια παρέα, έχουμε δεχθεί όλοι μεταξύ μας. Πιστεύουμε και θα το χαρούμε όλοι το ίδιο. Θέλουμε να περάσουμε όσο πιο καλά γίνεται και να τηρήσουμε το έθιμο, να πέσουμε στη θάλασσα όπως όλα τα παιδιά κάθε χρόνο και εντάξει, ποιος θα πιάσει το σταυρό και την εικόνα είναι καθαρά θέμα τύχης. Εμείς θέλουμε να ευχαριστούμε το έτοιμο και να περάσουμε όσο πιο καλά γίνεται. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Πολύ. Γιάννη, χρόνια πολλά. Ανυπομονείς να πέσει στο νερό? Ναι, το περιμέναμε τόσο καιρό όλα τα παιδιά, θέλαμε να έρθει το 10ο έτος ηλικίας μας για να περάσουμε και εμείς αυτό το αίσθημα, να κάνουμε την εμπειρία και να το περάσουμε στους επόμενες γενιές. Γνωρίζεις ότι είναι ένα μοναδικό και ξεχωριστό ερμηνεωτικό έθιμο, μοναδικό σε όλη την Ελλάδα? Φυσικά, με τον τρόπο που γίνεται, με αυτόν τον τρόπο μόνο στην Ερμηνεία γίνεται, εδώ στη δικιά μας περιοχή. Θα το θυμίσουμε και εμείς με τον δικό μας τρόπο, θα περάσουμε καλά, θα διασκεδάσουμε. Ξεκινάτε πρόβες με έναν δάσκαλο του Γιάλα Γιάλα, τον Γιάννη το Σκούρτη, την Δευτέρα, εδώ 7 η ώρα. 7 η ώρα, φυσικά, μεγάλη εμπειρία από τον κύριο Σκούρτη. Θα μας μάθει τα τραγούδια, το Γιάλα Γιάλα συγκεκριμένα. Θα προσπαθήσουμε να το μάθουμε όσο πιο γρήγορα γίνεται, θα το συνηθίσουμε, θα το πούμε και μπροστά στον κόσμο τη στιγμή του εθήμου. Από εκεί και πέρα, καλά θα είναι τα πράγματα, θα δούμε. Εύχομαι καλή επιτυχία και να σας μείνει αξέχαστη αυτή η εμπειρία. Ευχαριστούμε πολύ. Ωραία. Αχιλλέα, χρόνια πολλά. Χρόνια σας πολλά. Μαζευτήκατε σήμερα για να τηρήσετε και η δική σας γενιά πλέον το 1996. Το 1996 το έθιμο του Γιάλα Γιάλα. Πώς νιώθεις? Νιώθω όμορφα που φέτος αντιπροσωπεύω εγώ αυτό το έθιμο. Έτσι πρέπει να γίνεται. Αυτό. Νιώθω όμορφα. Ανυπομονείς να ξεκινήσετε όλο το τελετουργικό, Ναι, σιγά σιγά είναι ωραίο το έθιμο, είναι ωραία φτιαγμένο. Εντάξει, λίγο κρύο βέβαια, φέτος οι μέρες πολύ κρύο.
Εντάξει, ωραία θα είναι πάντως πιστεύω. Τη Δευτέρα ξεκινάτε με έναν άνθρωπο που έχει συμβάλει στο να διαδοθεί και να τηρηθεί και να διαδοθεί αυτό το έθιμο, το Γιάννη το Σκούρτη. Δευτέρα εδώ, 7 η ώρα το απόγευμα, ξεκινάτε τις πρόβες. Προετοιμάζεστε, πώς νιώθετε? Εντάξει, λίγο τρακ, όπως να το κάνουμε. Είναι κάτι πρωτόγνωρο. Γιατί έχεις ένα έθιμο τόσο χρόνο να αντιπροσωπεύσεις εσύ. Εντάξει, πιστεύω με τη βοήθεια του κύριου Σκούρτη, ο οποίος έχει εμπειρία σε αυτό. Εντάξει, καλά το βγάλουμε πέρα. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ και εγώ. Παναγιώτη, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Ήρθε η στιγμή της δικιάς σου της γενιάς να αναβιώσει αυτό το έθιμο, ένα ξεχωριστό έθιμο, το Γιάλα Γιάλα. Πώς νιώθεις? Είμαστε όλοι χαρούμενοι που θα ακολουθήσουμε και εμείς αυτό το έθιμο όπως οι προηγούμενες χρονιές και ανυπομονούμε όλοι γι' αυτό. Τη Δευτέρα ξεκινάτε πρόβες με έναν άνθρωπο που γνωρίζει το Γιάλα Γιάλα, έχει συμβάλει στο να διατηρηθεί και να διαδοθεί με το Γιάννη το Σκούρτη τη Δευτέρα εδώ στο Δημαρχείο. Ναι, είναι ένας κύριος όπως τον γνωρίσαμε πριν που θα μας μάθει σχετικά το έθιμο, θα το ακολουθήσουμε κι εμείς και αν είμαστε τυχεροί θα μπορέσουμε να το μάθουμε κι εμείς στις επόμενες γενιές. Ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία εύχομαι. Ευχαριστώ. Κύριε Σκούρτη, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Μαζευτήκατε σήμερα μαζί με τα παιδιά της γενιάς του 1996 που θα τηρήσουν το έθιμο. Ο καταλληλότερος δάσκαλος λένε ότι είστε εσείς. Τι έχετε να πείτε? Όχι και δάσκαλος, σε πάση περιπτώσει έχω μια εμπειρία, έχω πέσει 5 φορές στη θάλασσα, όπως είπα και στα παιδιά. Και αυτό που γίνεται μια προσπάθεια να αναβιώσουμε με τον καλύτερο τρόπο το έθιμο, να συνεχιστεί η παράδοση. Αυτό τους είπα, αυτός είναι ο σκοπός μας. Στην κοινωνία που ζούμε εδώ πέρα, αυτό θέλουμε να κάνουμε. Προχωράμε, ναι. Τι συναισθήματα δημιουργεί σε εσάς που είστε γέννημα θρεμερμιονίτης και όπως είπατε έχετε πέσει 5 φορές στο νερό, να αλλάζετε ρόλο, να παίρνετε το ρόλο του δασκάλου για να μάθετε σε αυτά τα παιδιά αυτό το ξεχωριστό έθιμο, το μοναδικό έθιμο σε όλη την Ελλάδα? Ναι, τα συναισθήματα είναι ποικίλα. Τώρα σκέφτομαι τα χρόνια τα δικά μας, οπωσδήποτε τα αναπολώ, αλλά έτσι είναι. Ακμή και παρακμή. Είμαστε νέοι, πέσαμε 5 φορές η γενιά μου. Τώρα σειρά έχουν οι υπόλοιπες γενιές. Αυτοί πρόκειται να πάνε για στρατιώτες, έτσι έχει καθιερωθεί. Επομένως συνεχίζεται. Το έθιμο συνεχίζεται. Κύριε Σκούρτη, η Ερμιώνη είναι ένας τόπος με πλούσια ναυτική παράδοση. Όλοι γνωρίζουν τι σημαίνει αυτό το έθιμο για την Ερμιώνη. Τιμάτε με αυτόν τον τρόπο τους ψαράδες και τους ναυτικούς? Ναι, βεβαίως, τους τιμάμε. Επίσης και εγώ έτσι έχω ταχθεί σε αυτή την εκμάθηση των τραγουδιών και τιμώ δι' αυτού του τρόπου τον πατέρα μου, τους θείους μου που ήταν κατά αποκλειστικό επάγγελμα ψαράδες και είχαν πάει και στην Μπαρμπαριά γιατί εκεί αναφέρεται περίπου το έθιμο και βεβαίως κατακλείζομαι έτσι από συγκίνηση όταν έρχονται αυτές οι Άγιες ημέρες και τους θυμάμαι. Τι αναμνήσεις σας δημιουργεί? Έχετε να μας πείτε κάποια ξεχωριστή εικόνα από τις φορές που συμμετείχατε στο Γιάλα Γιάλα? Είναι πολλά τα περιστατικά. Ένα θα σας πω την τελευταία μάλιστα φορά που πέσαμε, η σειρά μου και κάποιοι νεότεροι από εμάς, είμαστε 33 ετών και μεταξύ αυτών έπεσε και ο Κώστας ο Νίκας, έτσι θα το ονοματίσω. Κάποια προστριβή έγινε μεταξύ μας, κάποιος τσακωμός και έφυγε, αυτός είχαμε πει βέβαια κιόλας, έφυγε, είχαμε ντύσει και τη βάρκα του, πήγε, ξύλωσε τη βάρκα του, καλά αυτό μας έχει μείνει πια, ξύλωσε τη βάρκα του, από το άλμπορο όλα αυτά τα στολίδια που είχε απάνω η βάρκα, μόνος του και δεν έπεσε. Βέβαια οι στιγμές που ακολούθησαν εκείνη τη νύχτα ήταν καταπληκτικές γιατί μετά οι συνάδελφοί μου, αυτοί που έπεσαν μαζί μου στη θάλασσα, πήγαν στο μετόχι, έκοψαν σμύρτα με το αυτοκίνητο και ήρθαν και στις 3 με 4 η ώρα τη νύχτα έντυσαν μία άλλη βάρκα. Όταν πήγα το πρωί, είχαμε συνάντηση σε ένα σπίτι, πήγα το πρωί και ήξερα ότι είχαμε 3 βάρκες. Τελικά μείνανε, κατά την γνώμη μου από βράδυς, λέω εντάξει, μείνανε 2. Όταν πήγα και είδα τις 3 βάρκες και την τρίτη ντυμένη, αυτό βέβαια και έμεινε στην ιστορία.
Αυτό ήθελα να πω, αυτό ήταν το περιστατικό, το οποίο πάντα το λέω και στους νεότερους. Ποιους Ερμιονίτες θέλατε να μνημονεύσετε ιδιαίτερα, εκτός από εσάς που έχουν συμβάλει στην διατήρηση αυτού του θύμου όλα αυτά τα χρόνια? Εντάξει, κατά χρονολογίες υπάρχουν, ας πούμε, πάρα πολλοί. Τώρα που να τους θυμάμαι, πάντως σε ένα πρόσωπο στηρίζομαι και από αυτόν έμαθα ό,τι έμαθα. Ήταν ο συγχωρεμένος ο θείος μου ο Κυριάκος ο Σκούρτης. Εκεί, εντάξει, οι υπόλοιποι όλοι έχουν προσφέρει, σε κάθε γενιά, σε κάθε σειρά που πέφτει. Τίποτα άλλο. Πλέον την Δευτέρα, μεθαύριο Δευτέρα, ξεκινάτε τις πρόβες 7 η ώρα το απόγευμα εδώ στο Δημαρχείο. Ποια διαδικασία, θα μάθετε τραγούδια στα παιδιά? Ναι, όπως είπα στα παιδιά, τα τραγούδια, οι στίχοι είναι γραμμένοι, τους έχω επιμεληθεί εδώ και χρόνια αυτούς τους στίχους και δηλαδή από ό,τι λέγαμε εμείς και ό,τι άλλους στίχους έχω πάρει από τους πατεράδες μας. Και θα τα μάθουμε με συνοδεία κιθάρας, να είμαστε σωστοί στο χρόνο και στο ύψος φωνής. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Σκούρτη. Κύριε Δάκη, τα παιδιά του Σταυρού, τα παλικάρια του Σταυρού, ήρθαν σήμερα εδώ. Πρώτη συνάντηση για τη Γιάλα Γιάλα. Μαζί, εκτός από εσάς, ήταν ο Γιώργος ο Τσεγγής και ο δάσκαλός τους, ο Γιάννης ο Σκούρτης. Σαν πρόεδρος της κοινότητας, το σχόλιο σας θα ήθελα για ένα έθιμο που θα τηρηθεί ακόμα μια χρονιά, ένα μοναδικό και ξεχωριστό έθιμο ερμιονίτικο που διαφημίζει το Δήμο μας σε όλη την Ελλάδα. Σε αυτές τις περιπτώσεις δεν υπάρχουν σχόλια. Το μόνο σχόλιο που μπορούμε να κάνουμε είναι ότι ζηλεύω. Είναι κάτι μοναδικό που βιώνουν οι νέοι της Ερμιώνης ουσιαστικά πριν πάνε στρατιώτες, ανεξάρτητα από σπουδές, και κάθε χρόνο τα παιδιά αυτά συνεχίζουν την αναβίωση και την διατήρηση του εθήμου αυτού του Γιάλα Γιάλα που είναι μοναδικό σε όλη την Ελλάδα και έρχεται από πάρα πολύ παλιά. Άρα λοιπόν δεν έχω σχολιάσει τίποτα πέρα από το γεγονός ότι όλοι θα θέλαμε να είμαστε στη θέση τους μεθαύριο και να πέφτουμε κι εμείς. Είναι πάρα πολύ συγκινητικό ότι υπάρχει τέτοιο ενδιαφέρον και από τα νέα παιδιά που επιθυμούν να συνεχίζουν και να εμπλουτίζουν όσο μπορούν και να συμμετέχουν σε αυτό το έθιμο. Κύριε Τσεγγί, τοπικός σύμβουλος της Ερμιώνης, είδαμε ότι καμαρώσατε κι εσείς τα νέα παλικάρια της Ερμιώνης, τα παιδιά του Σταυρού, που θα πέσουν στη θάλασσα τα Θεοφάνεια και θα τηρήσουν ακόμα μία χρονιά το έθιμο. Το σχόλιο σας? Επειδή με φώτισε ο Θεός ή ήμουν τυχερός, έχω λάβει μέρος στο έθιμο, έχω πιάσει και το Σταυρό κιόλας. Μ' αρέσει πάρα πολύ όλη αυτή η διαδικασία και μακάρι να πάνε όλα καλά, να είναι όλα τα παιδιά ευχαριστημένα και να τελειώσουμε όπως κάθε χρονιά το έθιμο με τα παιδιά ευχαριστημένα, τους γονείς και όλα τα υπόλοιπα. Είπατε ότι έχετε πέσει στο νερό, έχετε πιάσει το Σταυρό. Ξεχνιούνται αυτές οι εμπειρίες, κύριε Τσεγγί? Για μια ζωή έχω ακόμα το Σταυρό εδώ στο λαιμό μου. Το 88. Δεν ξεχνιούνται αυτά. Είναι χαραγμένα στο μυαλό του καθενός που πέφτει και πολύ περισσότερο σε αυτόν που κάτι πιάνει. Αυτά. Κύριε Δάκη, για να κλείσουμε, μια τελευταία ερώτηση. Σαν κοινότητα Ερμιώνης, ποιο είναι το πρόγραμμα για το Γιάλα Γιάλα? Ξεκινάνε οι πρόβες από την Δευτέρα. Ξεκινάνε οι πρόβες από την Δευτέρα. Τα παιδιά θα πρέπει να έχουν μάθει τα τραγούδια, γιατί δεν είναι ένα τραγούδι, συνολικά είναι 8. Βέβαια αποσπασματικά λέγονται κάποια, δεν λέγονται όλα με τη σειρά. Και εν πάση περιπτώσει είναι καθαρά στην επιλογή των παιδιών ποια στιχάκια τους αρέσουν λίγο περισσότερο, γιατί αυτά τα λένε και συχνότερα. Άρα λοιπόν διαδικαστικά αυτή τη βδομάδα θα μάθουν τα τραγούδια τους, με τον Γιάννη το Σκούρτη να τα διδάσκει, και είναι τυχερά τα παιδιά γιατί ο Γιάννης έχει ασχοληθεί πάρα πολλά χρόνια με το έθιμο του Γιάλα Γιάλα, γνωρίζει πάρα πολύ καλά το αντικείμενο και έτσι λοιπόν τα παιδιά θα έχουν την ευκαιρία να μάθουν σωστά αυτά που πρέπει να μάθουν. Στη συνέχεια την Δευτέρα θα πρέπει να στολίσουν τις βάρκες, είναι αυτοί που στολίζουν τραγουδώντας τις βάρκες
Το βράδυ, ντυμένοι πλέον με τα ναυτικά τους ρούχα, θα παϊδιαβούν όλη την Ερμιώνη τραγουδώντας. Η κοινότητα προσφέρει ένα γεύμα σε ταβέρνα της Ερμιώνης. Συνεχίζουν πάλι μετά το τραγούδι. Το πρωί, το βράδυ κοιμούνται κάπου σε έναν χώρο που ορίζεται κάθε φορά όλα μαζί. Οι μητέρες έχουν τη φροντίδα για τους γιους, γιατί αγωνιούν λίγο περισσότερο από τους μπαμπάδες για τα κανακάρια τους, και το πρωί, πολύ πρωί, ξαναβγαίνουν στην Ερμιώνη, τραγουδούν τα τραγούδια αυτά. Γύρω στις 8 το πρωί εκκλησιάζονται, όχι για πάρα πολλή ώρα. Στη συνέχεια βγαίνουν πάλι τραγουδώντας στους δρόμους της Ερμιώνης και γύρω στις 9 το πρωί μπαίνουν στις βάρκες που συνεχίζουν να τραγουδούν πλέον το «Γιάλα Γιάλα» μέσα από τις βάρκες, έως ότου γίνει ο αγιασμός των υδάτων, οπότε πέφτουν και ανασύρουν το σταυρό και την εικόνα. Τώρα, δεν μπορώ να αποφύγω τον πειρασμό να ρωτήσω τον Γιώργο τον Τζεκίνα, να τον γυρίσω καταρχάς 25-26 χρόνια πίσω. Καλά, χθες ήταν. Χθες ήταν. Να μου πει, να τεστάρει λίγο το μνημονικό του, εάν θυμάται με ποιους έπεσε στο νερό και ποιος έπιασε την εικόνα το 1988. Ναι, την εικόνα την έπιασαν μαζί ο Χρήστος ο Τσέλος, μαζί με τον Βασίλη τον Βαλιβό. Ποιοι άλλοι είχαν πέσει μαζί σας στο νερό? Ήταν ο Αντώνης ο Τζιέρης, ήταν ο Βαγγέλης ο Λαλούση, ο Κώστας ο Μπόλας, πάρα πολλοί. Είχαμε πέσει αρκετά άτομα, είχαμε πέσει καμιά 20 τότε βέβαια. Όλη η σειρά αυτή, γεννημένη το 1969. Να μάθει την ηλικία. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε, χρόνια πολλά, καλή χρονιά να έχουμε και θα τα ξαναπούμε. Θα τα πούμε τη Δευτέρα, γιατί το Εικονοσκόπιο TV και το Εικονοσκόπιο News θα καταγράψουν καρέ-καρέ το φετινό Γιάλα Γιάλα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι σημαντικό να καταγράφονται και να υπάρχει αρχείο με αυτά τα έθιμα, διότι όπως και εμείς βλέπουμε ό,τι αρχείο υπάρχει παλιότερο και βλέπουμε τους εαυτούς μας σε πράγματα που είχαν συμβεί πριν 20 και 30 χρόνια, βέβαια έτσι, σε πιάνει ρίγος, γυρνάς πίσω, θυμάσαι τα παιδικά σου χρόνια, τα νεανικά σου χρόνια. Είναι σημαντικό να υπάρχει αρχείο και ευχαριστούμε πολύ που θα αναλάβετε αυτή την πρωτοβουλία για να κρατάμε αρχείο για τα από εδώ και πέρα. Ήθελα να συμπληρώσω ότι επειδή είναι μοναδική φορά στα παιδιά, καλό είναι να έχουν ένα αρχείο φωτογραφικό, να το θυμώνται και να το δίνουν στα παιδιά τους. Κύριε Μέξη, χρόνια πολλά. Χρόνια καλά, εγώ θα ευχηθώ σε όλο τον κόσμο και σε όλους τους συνάδελφους ψαράδες και σε όλη την κοινωνία μας. Και το νέο έτος να φωτίσει όλους αυτούς που θα πάρουν αποφάσεις για μας χωρίς εμάς. Κύριε Μέξη, η Ερμιώνη είναι ένας τόπος με πλούσια ναυτική παράδοση. Οι άνθρωποι που ασχολήθηκαν με την ναυτική τέχνη αλλά και με την αλληλεία τιμούνται κατά αυτόν τον τρόπο. Εσείς είστε καθήλυνα αρμόδιος, είστε ψαράς τόσα χρόνια, πρόεδρος των ψαράδων. Τι σημαίνει για αυτούς τους ανθρώπους η αναβίωση αυτού του εθήμου, τι συναισθήματα σας δημιουργεί? Κοιτάξτε να δείτε, εκτός από όπως προανέφερα ότι κάθε αγόρι, κάθε αντράκι περιμένει με αγωνία να πέσει στη θάλασσα, για μας τους παλαιότερους έρχονται θύμησες στο μυαλό μας και συγκινούμαστε πολύ. Είναι στιγμές που έχουμε νιώσει, έχουμε βιώσει και όταν βλέπουμε αυτά τα παλικάρια τώρα να ξεκινάνε στο ξεκίνημά τους με αυτόν τον τρόπο, με αυτό το έθιμο, δεν είμαστε συγκινημένοι και εμείς. Γι' αυτό και συμμετέχουμε όσο το δυνατόν περισσότερο και καλύτερο να υπάρχει η συνέχεια αυτού του εθήμου. Το κομμάτι αυτό που αφορά το θέμα της αλίας, σας είπα και προηγουμένως ότι όλοι οι ψαράδες περιμένουν τον αγιασμό των υδάτων. Γιατί έτσι όπως καταντήσαμε έχουμε να αποθέσει τις ελπίδες μας στο Θεό για να μπορέσουμε να επιβιώσουμε. Δυστυχώς πάντα κάθε ξεκίνημα χρονιάς, έτσι με τον αγιασμό, πάντα μας μπαίνει και εμάς η ελπίδα ότι θα έχουμε μια καλύτερη χρονιά για την αλία. Εσείς φέτος θα βοηθήσετε αυτά τα παιδιά, θα έχουν δηλαδή μετά το Γιάννη το Σκούρτη που θα τους καθοδηγήσει να έχουν και εσάς έναν ψαρά?
Εγώ νομίζω ότι κάθε χρόνο να υπάρχει συμμετοχή των ψαράδων. Τώρα δεν παίζει ρόλο μόνο το πρόσωπο, να είναι μόνο το πρόσωπο, αλλά η συμμετοχή των ψαράδων είναι και με τα σκάφη τους. Δίνουν τα σκάφη στα παιδιά όταν τους το ζητάνε για τέτοιο είδους έθιμα. Αλλά και η συμμετοχή των ψαράδων όσον αφορά το στόλισμα της βάρκας είναι κάθε χρόνο δεδομένο. Κάθε χρόνο σας βλέπουμε εκεί. Κάθε χρόνο, αλλά κάθε χρόνο έρχονται και καινούργιες γενιές, έρχονται και νεότεροι που πρέπει να συμμετέχουν και να μάθουν. Εμείς πάλι μεγαλώνουμε, είμαστε μεσήλικες, μην ξεχνάτε τώρα. Η συμμετοχή μας όσον αφορά τις συμβουλές και σε ό,τι μας χρειαστεί θα είναι πάντα στη διάθεση των νεολαίων και της νεολαίας μας. Από τη δική σας τη γενιά έχετε να θυμηθείτε κάτι που πρέπει να μνημονευθεί, που θα σας μείνει αξέχαστο? Πάντα η μέρα αυτή μένει αξέχαστη σε εμάς. Επειδή έτυχε και έπιασα και εγώ, ήμουν ένας από αυτούς που έπιασαν την εικόνα, ξέρω εγώ τι, και έχω και εγώ το δικό μου έτσι, τη θετική θύμηση. Πάντα την εποχή εκείνη με τους φίλους, τους νεαρούς που είμαστε εκείνη την εποχή, έχουμε και εμείς κάτι να θυμηθούμε. Όσον αφορά το μεθύσι, όσον αφορά τη διασκέδαση, όσον αφορά τη συμμετοχή το πρωί, ποιοι θα πέσουν αφού είχαν μεθύσει. Πάντα κάτι μένει και από εμάς τους παλαιότερους και από κάθε γωνιά. Και η αγωνία που είχαμε εκείνη την εποχή, αν τελικά θα είμαστε όλοι. Γιατί μην ξεχνάτε ότι το μεθύσι είναι ένα συνεπακόλουθο της χαράς, το οποίο μπορεί να φέρνει και άσχημα αποτελέσματα όσον αφορά τη συμμετοχή σου. Εμείς δεν είχαμε τέτοιου είδους προβλήματα, είχαμε όμως αδρανοποίηση. Λόγω του μεθυσιού είχαμε αδρανοποίηση. Και κάτι τελευταίο. Αν σας ζητούσε κάποιος από τα παιδιά που συμμετέχουν φέτος να τους πείτε ποιο είναι το αγαπημένο σας στιχάκι από τα τραγούδια που λένε, ποιο θα τους λέγατε? Κοίταξε να δεις, τώρα όλα τα τραγούδια έχουν το δικό τους, έχουν τη δική τους ερμηνεία. Εγώ νομίζω ότι θα τους αφιέρωνα το τραγουδάκι αυτό που λέει «Αν είσαι και αν δεν είσαι του Δήμαρχου παιδί, εγώ θα σε φιλήσω και ας πάω φυλακή». Μάλιστα. Βέβαια. Εντάξει, ευχαριστούμε πολύ κύριε. Να είστε καλά και του χρόνου με υγεία εύχομαι σε όλο τον κόσμο. Η παράδοση βέβαια. Κύριε Πρόεδρε, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά σε όλους, με υγεία, ευτυχία, επίτευξη των προσωπικών στόχων και ό,τι επιθυμεί ο καθένας. Σήμερα δεν θα μιλήσουμε για την ομάδα, έχουμε πολλά να πούμε για την ομάδα. Άλλωστε υπάρχει και η ξεκούραση του Χριστουγέννου. Θα μιλήσουμε για ένα έθιμο που έχει την ξεχωριστή ιστορία στην Ερμιόνη. Ένα μοναδικό ερμιονίτικο έθιμο. Λόγω του ότι μαζευτήκαν σήμερα τα παιδιά που θα πέσουν, που θα πέσουν στο νερό ανήμερα των Θεοφανίων, είστε κι εσείς ένας από αυτούς τους τυχερούς που βίωσαν και συνέχισαν αυτό το μοναδικό ερμηνευτικό έθιμο του Γιάλα Γιάλα. Τι έχετε να θυμάστε? Εντάξει, το έθιμο αυτό είναι μοναδικό σε όλη την Ελλάδα. Το Γιάλα Γιάλα της Ερμιόνης, το οποίο κάθε φορά τα παιδιά που πρέπει να πάνε φαντάρι, δηλαδή μια ηλικία 18-19 χρονών, μαζεύονται για να πέσουν στη θάλασσα να πιάσουν το Σταυρό και την εικόνα της Παναγίας. Είναι πάρα πολύ παλιό το έθιμο. Τα παιδιά δίνονται ναύτες από την παραμονή, περπατάνε όλη την Ερμιόνη, τραγουδώντας 6-7 ναυτικά τραγούδια ερμιονίτικα. Γυρίζουν λοιπόν όλο το βράδυ, κάνουν την κατάδαψη, το πρωί πάνε στην εκκλησία, στολίζουν τις βάρκες στην παραμονή, με φοίνικες, με κουρμάδες, και δένοντας 3 βάρκες στο λιμάνι της Ερμιόνης, 2 βάρκες, πάνε στην εκκλησία, κατεβαίνουν, μπαίνουν μέσα στις βάρκες, τραγουδάνε το Γιάλα Γιάλα, κατεβαίνει ο παπάς, ρίχνει το σταυρό, την εικόνα της Παναγίας. Τα παιδιά στο τρίτο Ιορδάνη πέφτουν στη θάλασσα και όποιος πιάσει το σταυρό και την εικόνα είναι ο τυχερός. Θυμάστε πότε έχετε πέσει στο νερό? Πριν 30 χρόνια. Πριν 30 χρόνια ήρθε για μένα η σειρά μου, όπως όλα τα παιδιά της Ερμιόνης. Ντυθήκαμε, τραγουδήσαμε και πέσαμε στα παγωμένα νερά να πιάσουμε το σταυρό. Έχετε να θυμάστε κάποιο ωραίο περιστατικό, να μας διηγηθείτε? Κοιτάξτε, είναι πάρα πολύ ωραίο έθιμο. Είναι ωραία η στιγμή, τη θυμάσαι πάντα, γιατί με τους παιδικούς σου φίλους γυρίζοντας ένα βράδυ, πίνοντας το παραδοσιακό κονιάκ με σοκολατάκια, σταματάγαμε στα σπίτια, ανοίγαν τα παράθυρα, ανοίγαν τις πόρτες, τα φώτα, μπαίναμε μέσα, λέγαμε δύο τραγούδια, μας κερνάγαμε τσάι ζεστό, γιατί ο λαιμός κλείνει κάποια στιγμή. Και γενικά ήταν κάτι
θα μείνει αξέχαστο σε όλους όσους έχουν πέσει στη θάλασσα. Το αγαπημένο σας στιχάκι από τα τραγουδάκια που λέγατε ποιο είναι? Είναι τα τραγούδια είναι πολύ όμορφα και πάρα πολύ ωραία. Εγώ τα θυμάμαι όλα, τα ξέρω τα τραγούδια όλα. Αγαπημένο στιχάκι δεν υπάρχει το αγαπημένο τραγούδι αυτό το «Δύο ήλιοι, δύο φεγγάρια». Για μένα είναι το πιο ωραίο.